Γεια σας παιδιά, καλό Μάνης εδώ, Mautrix εδώ. Και ναι, σήμερα παίζουμε Survival Planet 3D και θα φτιάξουμε την οροφή του σπιτιού, εδώ που βλέπετε, γιατί αυτό το σπίτι το έχω ξανακάνει στο παλιό μου μέρος, εκεί που είχα την παλιά μου τη faction, αλλά μου τον κρυφάρανε 3 φορές και είπα να φύγω. Έφυγα, έφτιαξα ένα άλλο σπίτι, μου τον κρυφάρανε και ξανά ήρθα σε ένα άλλο μέρος που είναι αυτό και τώρα θα φτιάξουμε το σπίτι, την οροφή, και θα την κάνουμε με σκάλες. Έτσι, είναι πολύ ωραίο το σπίτι όταν βγαίνει. Το σχέδιο αυτό το έχω ξανακάνει, το συγκεκριμένο το σχέδιο που κάνω τώρα σε αυτό το σπίτι το έχω ξανακάνει, γι' αυτό κάνω επειδή είναι πάρα πολύ ωραίο και μπορείτε να μπορώ να σας πω τα blocks, να μετρήσω πόσα blocks είναι, τα γυαλιά πως μπαίνουν και αυτό, και να κάνετε κι εσείς ακριβώς το ίδιο build όπως εγώ. Ναι. Τώρα ανέβω πάνω για να κάνω το διαφορετικό που είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε αυτά πάνε κανονικά, αλλά αυτά θα είναι ένα μπλοκ πιο πάνω. Πάει έτσι, για να είναι πιο ωραίο. Θα μου πάρει πάρα πολύ wood για να φτιάξω σκάλες και να βάλω τις σκάλες, να στολίσω έτσι. Ό,τι βλέπετε μου τελειώνουν οι σκάλες. Έχω πολύ λίγο wood, θα το έλεγα, γιατί δεν μου φαίνεται πολύ για τόσο. Ωραία. Και συνεχίζουμε έτσι. Βάζουμε μπλοκ κάτω, πηγαίνουμε έτσι αυτό, πάμε από την άλλη μεριά, το ίδιο ακριβώς. Αυτό. Και μετά συνεχίζουμε από εδώ, έτσι, γύρω γύρω αυτές. Ναι, θα βάλω ένα craft table εδώ, πάνω μάλλον. Αυτό δεν θα έπρεπε να υπήρχε εδώ. Λοιπόν, εδώ. Και φτιάχνουμε τις σκάλες. Stairs στα αγγλικά. Ναι. Δεν φτάνουν, δεν θα μου φτάσει καθόλου όμως. Ξύλινε λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι. Ένα λεπτό. Και να, συνεχίζουμε. Και από εδώ το ίδιο πράγμα. Μετά θα φύγουν τα dirt και θα μπουν σκάλες, αλλά ανάποδα. Θα σας δείξω όταν ανάποδα, θα σας δείξω τώρα. Το βίντεο πρέπει θα το κάνουμε 5 λεπτό για να ανέβει γρήγορα στο YouTube. Τι δεν μπορούμε. Ωραία. Και ξανά το ίδιο, ένα μπλοκ πάνω και μπαμ μπαμ. Και πλάγια συνεχίζουμε.
Και από εδώ βάζουμε block stairs. Είμαστε από εδώ και συνεχίζουμε. Λοιπόν, το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Πρώτο επεισόδιο survivalplanet.de. Αυτή είναι η IP του server. Το Survival Planet το όνομα. Και ναι, τα λέμε στο δεύτερο επεισόδιο. Και γεια σας.